εσύ. Πάμε στο επόμενο θέμα μας. Ποιο είναι το επόμενο θέμα? Έχουμε τον κύριο Νταλαμπίρα μαζί μας. Τον κύριο Νταλαμπίρα, τον δικηγόρο, και τηλεφωνικά την κυρία Άννα για μια πολύ σημαντική ιστορία, το οποίο νομίζω μπορεί να αποτελέσει και ένα δίδαγμα. Κύριε Νταλαμπίρα, καλή σας μέρα. Τι κάνετε, καλημέρα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Καλημέρα. Σας ευχαριστούμε την εμπειρία σας, γιατί εξειδικεύεστε σε τέτοιες υποθέσεις, αλλά θέλουμε και την εμπειρία, την προσωπική ιστορία της κυρίας Άννας. Είναι στη τηλεφωνική γραμμή για να μας πει εκείνη τι ακριβώς έχει βιώσει. Γεια σας, καλή σας ημέρα. Ναι, καλημέρα σας. Ναι, σε εσάς μιλάμε, κυρία Άννα. Θέλω να σας πω τη δική μου εμπειρία, η οποία δεν ήταν και η καλύτερη, μπορώ να σας πω, ότι περνούσα από ένα κεντρικό δρόμο της Αθήνας το 2009. Εκεί με σταμάτησε μια κοπέλα και μου είπε: κερδίσατε σήμερα μια θεραπεία προσώπου. Είστε τυχεροί γιατί κάνουμε μια διαφήμιση σήμερα και είστε μία από τις 10 τυχερές. Με ανέβασε επάνω στον πρώτο όροφο. Μέσα σε μία ώρα, εν ολίγης να σας τα πω για να μην σας κουράζω, μου είχαν βγάλει ήδη ένα δάνειο 35.000 ευρώ και μου κανόνισαν να μου αλλάξουν τη ζωή στο καλύτερο, λέει, γιατί είχα κάποιες ρητίδουλες, κάποιες χαλαρώσεις. Το πακέτο λοιπόν αυτό περιλάμβανε ένα mini lift, κάποια ενέσιμα με ιαλουρονικό, botox και διάφορα άλλα. Το αποτέλεσμα ήταν, να σας πω, ότι μετά το χειρουργείο και τις πρώτες εξτήσεις αυτές με το ενέσιμα, εγώ δεν βλεπόμουν. Ήταν στον καθρέφτη και έκλαιγα. Ήμουν πρισμένη βέβαια, μελανιασμένη για πάρα πολύ καιρό. Μου λέγανε ότι είναι αποτέλεσμα της εγχείρησης, θα είναι το είδημα, θα περάσει. Έχουν περάσει 13 χρόνια, έχω κάνει 3 επεμβάσεις και το πρόσωπό μου ακόμα δεν έχει επανέλθει, καθώς επίσης και ακόμα εξοφλώ τα 35.000 στο δάνειο που κόντεψα να χάσω και το σπίτι μου. Κυρία Άννα, αυτά τα χειρουργεία πού έγιναν? Αυτές οι επεμβάσεις που έγιναν? Δεν έγιναν σε νοσοκομείο. Έγιναν στα ιατρεία τους μέσα εκεί. Ναι. Δηλαδή το lifting, γιατί ξέρουμε πολύ καλά, το mini lift στην ουσία είναι αναισθησία και νηστέρι. Βεβαίως, ναι. Απλά δεν υπήρχε νοσοκομιακή υποστήριξη για κάτι που θα γινόταν, ίσως που θα πάθαινα να υπάρξει κάποιος γενικός γιατρός, να με πάνε σε ένα νοσοκομείο. Και εγώ τόσο μου έκοβε, τόσο έκανα. Εντάξει, μην το λέτε αυτό για τον εαυτό σας. Πραγματικά, δηλαδή, όλοι μπορεί να το πάθουν σε μια στιγμή αδυναμίας. Μην αδικήσετε τον εαυτό σας και τον βασανίζετε. Άρα, νομικά δεν έχετε κινηθεί, γιατί θα πάμε αμέσως μετά και στον κύριο Νταλαμπίρα, δεν έχετε κινηθεί νομικά εναντίον κάποιου από αυτούς? Όχι, δεν κινήθηκα νομικά, γιατί είχα τόσα προβλήματα μετά υπαρξιακά, να μπορέσω να φέρω το πρόσωπό μου κάπως, να είμαι πιο καλύτερη οπτικά. Να σώσω το σπίτι μου από το δάνειο, τι να πρωτοέκανα και δεν κινήθηκα, να σας πω. Ήταν μεγάλη μου πλακή αυτό. Το δάνειο ήταν με τη μορφή πιστωτικής κάρτας? Γιατί εδώ θέλουμε να δούμε και ποιος και ποιοι άλλοι ενδεχομένως δεν μπλέκονται σε όλο αυτό. Δεν μπορείς να πας σε έναν όροφο να σου λέει, να σου δίνει ένα δάνειο, μια πιστωτική κάρτα 35.000 και να μην υπάρχουν άλλες ευθύνες. Κάποιος. Δεν είναι. Τότε να σας πω, γινόταν πάρα πολύ εύκολα η έκδοση πιστωτικής κάρτας. Μέσα σε μία ώρα, σας λέω, αμέσως βγήκε η κάρτα και εγκρίθηκε και αμέσως το δάνειο. Μάλιστα. Τι κάνουμε σε αυτές τις περιπτώσεις, κύριε Νταλαμπίρα? Και αν είναι κάτι συχνό κάτι τέτοιο, αν το βλέπετε τακτικά να γίνει αυτή η πρακτική? Δυστυχώς είναι συχνές αυτές τις περιπτώσεις. Η κυρία Άννα έδειξε πολλά θέματα. Είναι και το κομμάτι το οικονομικό του δανείου, είναι το κομμάτι της ζημιάς που έχει υποστεί στο πρόσωπό της. Αλλά πριν μπω στα καθαρά νομικά, θα ήθελα να αφαιρθώ σε κάτι που ανέφερε, ότι η ίδια ψέγει τον εαυτό της για αυτό που υπέστη και μάλιστα με πρόλαβε. Ήθελα να αναφέρω λοιπόν ότι σε αυτές τις περιπτώσεις δεν είναι καθόλου σπάνιο, μάλλον είναι συνηθισμένο, οι ασθενείς παύλα θύματα ιατρικής αμέλειας σε αισθητικές επεμβάσεις συνηθίζουν να έχουν ενοχές, διότι αυτοί επέλεξαν να υποβουλθούν σε μια επέμβαση η οποία δεν ήταν επιτακτική, δηλαδή δεν υπήρχε κάποιο σοβαρό ή επίγον πρόβλημα υγείας. Με άλλα λόγια, σε αυτές τις περιπτώσεις, η διαφορά από τις άλλες περιπτώσεις ιατρικής ευθύνης είναι ότι ο ασθενής μπαίνει υγιής στο χειρουργείο και μπορεί να βγει με πρόβλημα.
Και θέλω επίσης να προσθέσω λοιπόν ότι οι περιπτώσεις των αισθητικών επεμβάσεων είναι οι πρώτες περιπτώσεις αριθμό από όλες τις περιπτώσεις ηθικής ευθύνης. Τώρα, στις υπόλοιπες παραμέτρους που έθεσε η κυρία Άννα, σίγουρα υπάρχουν θέματα κατά πόσο αυτές οι πράξεις, γιατί πρόκειται καθαρά για ιατρικές πράξεις, αυτές που περιέγραψε, έγιναν από ειδικούς γιατρούς, δηλαδή από πλαστικούς ή δερματολόγους ή όποια αντίστοιχη ειδικότητα έπρεπε να υπάρχει, αν έγιναν στο περιβάλλον που έπρεπε να γίνουν, δηλαδή σε ένα περιβάλλον νοσοκομιακό που να παρέχει τις εγγυήσεις και την ασφάλεια να υποβληθεί κάποιος ασθενής σε επέμβαση, αν έγινε αναισθησία, αν υπήρχε αναισθησιολόγος σε όλη τη διάρκεια και αν έγινε σωστή προετοιμασία και αν λοιπόν τηρήθηκαν όλα τα απαραίτητα μέτρα. Δεν γνωρίζω τι έγινε εκεί, αλλά σίγουρα υπάρχει κάποιο θέμα. Παρακολούθησε και το ρεπορτάζ που αναφέρεται πριν όσον αφορά τα ποσά που άκουσα, κάτι ποσά για 60.000 νομίζω στη Θεσσαλονίκη, τα οποία δεν μπορούν να δικαιολογηθούν και πραγματικά δεν μπορώ να αντιληφθώ τι υπηρεσίες πάλησαν αυτές τις κυρίες. Υπάρχει περίπτωση ο πελάτης να δικαιωθεί, παύλα ασθενής, γιατί ενδεχομένως σε μία πλευρά να επικαλεστεί, κύριοι, σας δώσαμε, υπογράψατε, φέρετε την ευθύνη και να πάτε στο δικαστήριο. Οι τύψεις και οι ενοχές που λέγαμε νωρίτερα και με την κυρία Άννα δεν πρόκειται να κάνετε να μας κάνουν τίποτα. Ακούστε, είναι πάρα πολύ σωστή η ερώτησή σας. Το θέμα αυτό αφορά την συνένεση του ασθενούς. Όσοι έχουν κάνει κάποιο χειρουργείο, όσοι έχουμε κάνει κάποιο χειρουργείο, μπορεί να έχουμε δει ότι ακόμα και την ίδια μέρα του χειρουργείου ή ακόμα και λίγες ώρες ή λίγα λεπτά πριν μπούμε στο χειρουργείο, μας δίνεται κάποιο έγγραφο να υπογράψουμε ως συνένεση της επέμβασης. Είναι σαφές και σύμφωνα με την ομολογία του δικαστηρίου μας και την νομοθεσία και τη σύμβαση του ΟΒΙΑ για τα ανθρώπινα δικαιώματα και τη βιοηθική, πως αυτό δεν είναι νόμιμο, είναι παράνομο. Προκειμένου κάποιος ασθενής, ειδικά μάλιστα σε περιπτώσεις αισθητικών επεμβάσεων που δεν υπάρχει, όπως προείπα, κάποιο επιτακτικό πρόβλημα υγείας, δηλαδή μπαίνει εκουσίως ο ασθενής στο χειρουργείο. Πριν λοιπόν λάβει μια απόφαση να υποβληθεί σε νέα επέμβαση, η οποία δεν είναι απαραίτητη εντός εισαγωγικών, τουλάχιστον όχι για λόγους υγείας, πριν λοιπόν λάβει μια απόφαση, θα πρέπει να είναι πλήρως και σαφώς ενημερωμένος για τις τυχόν επιπλοκές της επέμβασης αυτής, ακόμα και για με τη χειρουργική θεραπεία ή τις όποιες άλλους παραμέτρους. Πρέπει να είναι ψυχρός, να είναι ήρεμος, ώστε να μπορεί να λάβει την απόφαση. Αυτό πια είναι δεδομένο και θα πρέπει να γίνει κοινός τόπος σε όλα τα χειρουργεία. Έτσι ώστε να μπορεί να λάβει απόφαση και να μπει κανονικά στο χειρουργείο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν έχεις άλλη απορία και την ευχαριστούμε και την κυρία Άννα που έτσι μοιράστηκε την εμπειρία της μαζί μας. Το καλό σε όλες αυτές τις περιπτώσεις, το καλό σε εισαγωγικά πάλι είναι να χάσεις λεφτά. Το κακό είναι να αντιμετωπίζεις προβλήματα με την υγεία σου. Πραγματικά άρα θα πρέπει να είμαστε όλοι πάρα πολύ προσεκτικοί, αν και έχουν τον τρόπο τους να σε πείθουν, αλλά θα πρέπει να είμαστε υποψιασμένοι πια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Πάμε στο Βόλο. Άκου και τώρα τι έχει γίνει.